Καλέ, ας τους ανθρώπους. Τη δουλειά τους κάνουνε. Μην τις βρίζεις. So that means that same-sex couples will now also be legally allowed to adopt children after today's vote. Ναι, γαμήθηκε η φάση. Greece has legalized same-sex marriage, making it the first Orthodox Christian country to do so. Γαμήθηκε η φάση και το σύμπαν μαζί, όλα. Significant in terms of being the first Orthodox majority country, as you say, Rich, and also the first country in Southeast Europe, a region that is surrounded by countries that have not legalized same-sex marriage. The majority of the 15 EU members which do allow it are grouped in the west and north of the European Union, so Greece would become an exception to that. Αποκαταστήσαμε όμως, κυρία μου, την αξιοπιστία μας στην Ευρώπη. Είναι γεγονός. Παιδί, φέρνε λουκούμι στο παιδί. Σκεφτική μειονότητα και σε περάνω νόμου. Γιατί αυτό βλέπουμε. Αυτό το θέατρο παραλόγου βλέπουμε να ξεδιπλώνεται μπροστά μας. Βράσου στα βιάρο, πήγε να πάω. Στα βιάρο να πας. Να σεβόμαστε, κυρία Καλύβα, τις σκεφτικές μειονότητες. Να τις σεβόμαστε, τις προβλέπει το Σύνταγμα. Ότι κύριε Καραγιάννη, κύριε Καραγιάννη. Δεν θα καταστατηγήσετε όλες εσείς. Πρέπει να υπάρχουν και δικαιώματα. Κύριε Καραγιάννη, δεν. Παναθυμάσαι, σκουλικαντέρα. Δεν χρησιμοποιούν προφυλάξεις ούτε στον αέρα. Μπράβο, καλά κάνουν. Ωραία, μακριά από τα προφυλακτικά. Μπράβο, τέλεια, ωραία, όλα καλά. Αφήστε μου τώρα, αφού μας κάνετε και μάθημα σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης των παλαιοπερολογητών, θέλω να ρωτήσω κάτι άλλο. Καλά. Να σε ξέρω. Ένα μπούστι, κοίτα, ρε. Πώς την είδες στη δουλειά, ρε φίλε? I decided that I was not going to be my child's first bully, that I was going to be there to support him and make sure that he knew that he was going to survive and thrive. And I say in my head, you better rock this, Desmond. Wait, I can do a better tongue pop. That's better. Hi, I'm Desmond Amazing. I'm 11 years old now. I'm a drag kid that lives in New York City. I've been doing drag since I was 2 years old. My mom turned on RuPaul's Drag Race and that inspired me to start using her blankets, towels, etc. Izzy, what do you have on? Just making myself look like a drag queen, but one that only had blankets and towels. You are the future of America. Να το ρε το παιδί, ρε. Όσο μη! Βρε παιδάκι μου, δεν τον έκοψες. Δεν τον τσάκιζες κάτω από τις ρόδες. Που τον άφησες ζωντανό να μου κάνει τέτοια λαχτά. Αυτός, κύριε Καραγιάννη μου, δεν είναι προσελητισμός? Ότι μια μάνα ονειρεύεται το καλύτερο για τα παιδιά της. Και επειδή ερωτεύτηκε έναν πάλαιο ημερολογίτη, τα παιδιά της δεν λαμβάνουν καν της ελληνικής παιδείας. Another blaring example, drag queen story time. It's happening in Canada and America, where some public schools and libraries invite drag queens, some dressed like horned demons, to read to young children. And it's a social deconstructionist agenda. Αναχαθείτε εδώ μέσα, τουρκόγυφτη, δεν σας προλαβαίνω. Αρπασία! Από όλα τα σκυλιά να το σπάνε! Καλέ, ας τους ανθρώπους. Τη δουλειά τους κάνουνε. Μην τις βρίζεις. Do you do ketamine on the couch? You're an idiot. Kid, what has this world come to? It's come to a world where drag kids actually exist. And people do ketamine on a couch. Did you not just do that? What? Σοβαρά, στο διάλογα μου ότι φάρα μου τα κολόπουλα να πούμε. Γιατί μένεις εδώ? Γιατί το αγαπώ εδώ πέρα το μέρος. Τον ονειρευόμουν από 5 χρονών, να ζω πάνω στα βουνά στην άγρια φύση και απλά το αγαπάω εδώ. Ένα κορίτσι της ηλικίας σου φαντάζομαι είσαι 20-22 ετών. Ένα κορίτσι της ηλικίας σου θα ήθελε να είναι για ψώνια, να είναι με τις φίλες του, να σερφάρει στο ίντερνετ. Εσύ είσαι εδώ στην εξοχή. Δεν έχω λόγια. Για κάτι φωτογραφίες θα πάω και μετά θα μπω μέσα. Σκέψου το λίγο instagramικά. Instagramικά, ναι. Δεν είμαι της ηλικίας και δεν μπορώ να το σκεφτώ μάλλον. Δεν έχεις Instagram. Ναι. Ωραία του βαρ.
οικογένεια εφορμούμενοι από χρηστά ήθη. Αυτοί ακολουθούν τις παραδόσεις που ακολουθούν πάρα πολλοί άνθρωποι. Τα χρηστά ήθη, κύριε Καραγιάννη μου, είναι να μείνει αμόρφωτος ένας άνθρωπος. Τα χρηστά ήθη είναι να μείνει τελικές ξεγάνωτος ένας άνθρωπος. Δεν δουλεύεις ρε, ας τον διάλογο. Ένα μπούστι κοίτα ρε. Πώς την είδες στη δουλειά ρε φίλε? I was born in Pride Month in the year 2007. Gay pride means self-expression to me. I discovered that I wanted to drag when I watched the first episode of RuPaul's Drag Race when I was 2. You do not decide that you want to do drag at 2 years old after watching one episode. You know who decides that? Your weirdo parents. Your weirdo parents. Your weirdo parents. Ναι. Γαμήθηκε η φάση και το σύμπαν μαζί, όλα. Altering our culture from a heteronormative society into one where anything goes, no boundaries, no values, no morals. It's a hedonistic cult, basically, what they're implying. They're using children, little 5-year-olds, to accomplish this, and parents are waking up and saying no. Κεραμίδα. Τώρα. Ασπασία! Από όλα τα σκυλιά να τον πάνε! Γιατί πρέπει να δείξουμε με τον δάχτυλο έναν άνθρωπο που ζει παραδοσιακά με τα χρηστά ήθη και να μην πούμε για τον Μπιμπίλα που λέγε 25 άντρες που πήγε ή για τον άλλον από εκεί που θέλει να κάνει παιδιά. Ένας άντρας έπαιρνε 25 γυναίκες. Τι να κάνουμε, το δικαίωμά τους είναι. Δικαίωμά του είναι, κύριε Καραγιάννη. Κύριε Καραγιάννη. Εδώ μέσα γίνονται Σόδομα και Γόμορα. Θα σου παίξω μια ανάποδη που θα δεις τον ουρανό σφωτήλια. Από την κάμερα που τους κυνηγάει, δηλαδή φανταστείτε η κάμερα τους κυνηγάει. Οι οποίοι δεν έχουν... Όλους του κάτω σκασμό. Κοίτα τι κάνει ο κόσμος για να βγάλει το ψωμί του. Πάλι καταλήγουμε στο αυτό είναι οι κακοί δημοσιογράφοι. Μα εσύ δεν διορθώνεσαι μωρέ. Ή δεν έχουν καμία σχέση με την επικοινωνία, να έρχεται από το πουθενά μια κάμερα. Ποιος δεν έχει σχέση με την επικοινωνία, μα τι. Φύγε από εδώ πέρα ρε. Ανισόρροπε, κανένα χαθείς απίθανε. Λέτε τώρα, εδώ ο άνθρωπος είχε το κέντρο της Νάσας στο λαγούμι, πλάκα μας κάνετε. Μόνο πια τα δορυφορικά δεν είδαμε, τι λέτε τώρα. Πολιτισμός, βέβαια, αδελφέ, για να βλέπουν να ακούνε τα παιδιά αυτής της χώρας, η νεολαία. Αν υπήρχε φόρος του μαλάκα, θα ήσουν αυτή τη στιγμή με 80 δόσεις στην εφορία. Εσύ πες ό,τι θες τώρα, τι να σου πω. Τι να σε πω τώρα. Λέει ότι θες να σε... Από ποιον καταδιώκονται, αυτό δεν καταλαβαίνω. Ποιος κυνηγάει αυτή τη μάνα με τα παιδιά. Προσπαθούν να βρουν μια πηγή ηρεμίας. Όπου και να βρεθούν αυτοί οι άνθρωποι είναι στο μάτι του κυκλώνα. Παραβιάζει την προσωπική του ζωή βάναυσα αυτή τη στιγμή. Ενώ τα δικαιώματα των παιδιών δεν παραβιάστηκαν. Αναχαθείτε εδώ μέσα. Τουρκόγυφτη, δεν σας προλαβαίνω. Είχαν πέσει πάνω του και τον είχαν χτυπήσει κιόλας, τον είχαν εκδάει πάνω στα σύρματα. Μετά έπεσαν πάνω μου τις αστυνομικοί να μου βάλουν χιοπέδες οι οποίοι δεν το κατάφεραν και φτάσαμε κουτουβαλώντας από την πόρτα μέχρι το τρέιλερ κάτω να παλεύουμε με τους αστυνομικούς. Για μένα αυτοί οι άνθρωποι ήταν κανίβαλοι. Δεν ξέρω πώς αλλιώς να το πω. Όχι εμείς είμαστε άγριοι. Αυτοί που ήρθαν από το πολιτισμό υποτίθεται ήταν οι άγριοι για μένα. Ποτέ δεν μπορούσα, και όταν πήγαινα και σχολείο δεν ήμουν άνθρωπος που έκανα φιλίες. Πάντα μ' άρεσε η άγρια ζωή. Έχεις πάει σχολείο, έχεις σπουδάσει? Έχω σπουδάσει φυτοτεχνικές επιχειρήσεις και αρχιτεκτονική τοπίου. Ότι το μόνο που τους κυνηγάει είναι το μυαλό του παλαιοημερολογίτη. Μόνο αυτό τους κυνηγάει. Κεραμίδα. Τώρα. What the hell? I'm done. Goodbye. Ρε συναγωνιστή, πού είσαι ρε συναγωνιστή? Πόση ώρα μας έμεινε ακόμα ρε δικιά μου? Δεν το παρατάς ρε συναγωνιστή. Και εσύ και η μπόμπα σου. Σε μαγικά νησιά θέλω να βρεθούμε, εκεί που οι καρδιές ξέρουν να αγαπούνε. Μακριά στη Χαβάη, μακριά εγώ και εσύ.